πλήρης όμως η εγκατάλειψη του παλιού αναψυκτηρίου. Ελπίζω κάποια στιγμή να ξαναλειτουργήσει, γιατί είναι κρίμα. Είναι κρίμα. Έχει μια υπέροχη θέα και πρέπει πραγματικά να ξαναλειτουργήσει αυτός ο χώρος. Πρέπει πραγματικά να ξαναλειτουργήσει, είναι κρίμα. Είναι κρίμα για αυτόν τον υπέροχο χώρο να μείνει έτσι ανεκμετάλλευτος. Όπως βλέπετε, κάποιοι έχουν επιχειρήσει να βάλουν και φωτιά εδώ μέσα. Πρέπει να μεριμνήσουν οι υπεύθυνοι να ξαναλειτουργήσει αυτός ο χώρος. Πρέπει, παιδιά, είναι κρίμα από το Θεό. Κρίμα από το Θεό να μείνει έτσι.